Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Είμαι ο Μυρίων και σήμερα λοιπόν θα κάνουμε 3 ανοίγματα. Το ένα θα είναι για τα επαγγελματικά, τα οικονομικά. Το δεύτερο που θα κάνουμε θα είναι για τα αισθηματικά. Και το τρίτο που θα κάνουμε θα είναι για τα ενεργειακά. Και στα 3 θα πρέπει να ακούσετε τις συμβουλές της Ταρό, γιατί θα έχουν σχέση με την προστασία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και θα καταλάβετε στην πορεία τι εννοώ. Στο πρώτο άνοιγμα που θα κάνουμε, εδώ είμαστε, το πρώτο άνοιγμα λοιπόν έχει να κάνει με την υγεία. Τι θα πρέπει να σταματήσουμε, όχι μόνο με την υγεία, με την ενέργειά μας. Τι θα πρέπει να σταματήσουμε για να ξεμπλοκάρουμε την ενέργειά μας, αλλά επίσης και να την προστατεύσουμε. Το ένα πράγμα που πρέπει να σταματήσουμε είναι να μιλάμε για αρνητικά γεγονότα ή να μαλώνουμε με ανθρώπους, γενικά να σταματήσουμε την αρνητική ενέργεια. Οπουδήποτε θα μας δοθούν πολλές ευκαιρίες αυτό τον καιρό, είναι έτσι η ενέργεια, θα πρέπει λοιπόν να αποφεύγουμε αρνητικές επιρροές, αρνητικά βίντεο, αρνητικές συζητήσεις, όλα αυτά. Το δεύτερο που έχει να κάνει με την ενέργειά μας είναι να σταματήσουμε να σκεφτόμαστε τι χάσαμε. Γιατί δεν έχουμε, θα μπορούσα να έχω περισσότερα. Όχι, όλο αυτό το σταματάμε. Και τρίτο, θα πρέπει να σταματήσουμε να λέμε σε άλλους ανθρώπους αρνητικά γεγονότα ή κάτι που έκανε κάποιος κάτι κακό ή οτιδήποτε. Εδώ λοιπόν μας δίνει αυτά τα 3. Αν λοιπόν κάνουμε αυτές τις 3 συμβουλές που είπε η Ταρό, τότε αυτό που θα κερδίσουμε είναι να μπορούμε θα αρχίζει να ανεβαίνει η διαίσθησή μας και θα καταλαβαίνουμε πότε κάποιος μας λέει ψέματα ή αλήθεια ή αν κάτι είναι παραπλανητικό ή όχι. Προσοχή, γιατί όσο θα ανεβαίνει έτσι η διαίσθηση, μεγάλη προσοχή, θα μας μεγαλώνει και η λαχτάρα, να το πω έτσι, να εκπέμψουμε αρνητικά. Οπότε προσοχή. Άλλο ένα θέμα που θα κερδίσουμε, εάν κάνουμε τις 3 συμβουλές από πάνω, είναι να αρχίζει να ανεβαίνει η ενέργειά μας και το ανοσοποιητικό μας, γιατί εδώ μιλάει και για την υγεία. Οπότε αφού κερδίσουμε αυτά τα 2 δώρα σε εισαγωγικά που έχουμε κάνει στον εαυτό μας, τότε αυτό που ολοκληρώνει και είναι πολύ σημαντικό είναι ότι εάν καταφέρουμε και το κάνουμε για συνεχόμενες 7 μέρες, οπότε το νου σου εσύ που βλέπεις το βίντεο, από τη στιγμή που βλέπεις το βίντεο και ξεκινάς, αν το ξεκινήσεις από τώρα να το κάνεις, θα πρέπει για 7 μέρες να συνεχίσεις με τις συμβουλές που σου είπε. Εάν το κάνεις αυτό, σχεδόν όλα τα αρνητικά, τα πάντα θα πεταχτούν πίσω σου και πας σε καινούρια μονοπάτια. Αυτή λοιπόν σήμερα ήταν η συμβουλή, η μία, γιατί έχουμε άλλες 2, που έχει να κάνει με τα ενεργειακά και το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Πάμε λοιπόν να δούμε το δεύτερο χαρτί, τι θα είναι, πού θα μας πάει, σε τι θα μας πει, πώς θα μας συμβουλέψει. Πάντα με σεβασμό την τράπουλα, πάντα με σεβασμό την Ταρό, είναι ένα πολύ ωραίο εργαλείο, πολύ ωραία, και εδώ μας λέει
για τα... Wow. Εδώ λοιπόν θα μας μιλήσει για τα επαγγελματικά και οικονομικά. Δηλαδή, η συμβουλή που θα δώσει είναι να γίνουμε πιο δυνατοί στα οικονομικά, στη διαχείριση οικονομικών, να το πω έτσι, και είστε ο χώρο εργασίας μας. Ή αν δεν έχουμε εργασία και ψάχνουμε, θα μας πάει βόλτα, όχι, θα μας πάει από δρόμο που θα βρούμε την κατάλληλη εργασία για μας. Η πρώτη συμβουλή που δίνει είναι να μην έχουμε υπεροψία, να δείξουμε και λίγη ταπεινότητα μέσα μας, όχι να αρχίζουμε να περπατάμε με σκυφτό το κεφάλι, αλλά μέσα μας να κατεβάσουμε λιγάκι τον πύχη, ή αν ψάχνουμε για εργασία μην βάζουμε τόσο ψηλά τον πύχη, ας πάμε και σε πιο χαμηλές θέσεις εργασίας, να το πω έτσι. Η δεύτερη συμβουλή που δίνει, και είναι πολύ σημαντική, είναι ότι το βράδυ, ειδικά το βράδυ, ειδικά τις νυχτερινές ώρες, να μην στεναχωριόμαστε για τα οικονομικά και τα επαγγελματικά. Η τρίτη συμβουλή που δίνει είναι να το πάρουμε λιγάκι ελαφρά, παιδικά. Να μην το παίρνουμε τόσο στα σοβαρά, να μην νομίζουμε ότι είναι φυσιολογικό και ότι είναι σωστό να μιλάμε με παραπάνω. Δηλαδή στα πάντα πρέπει να βάζουμε μέτρο. Εδώ λοιπόν έχουμε ξεφύγει και βάζουμε ψηλά το πύχη και είμαστε ακόμα πολύ πιο σοβαροί. Ή για το ψάξιμο εργασίας ή στην εργασία μας, και γενικά όταν μιλάμε με πάρα πολύ σοβαρό ύφος. Δεν λέει να γίνουμε γελοί, αλλά γυρνάει και λέει ότι πάρ' το και λιγάκι ελαφρά, πάρ' το σαν παιχνίδι. Πήγαινε σαν να σου λέει αγάπα αυτό που κάνεις. Μην το κάνεις για να το αγαπάς. Πιστεύω να έγινα κατανοητός εδώ. Εδώ λοιπόν, εάν κάνουμε αυτές εδώ τις τρεις συμβουλές, το πρώτο πράγμα που θα κερδίσουμε είναι ευημερία. Θα κερδίσουμε ευημερία και θα μπορούμε να βοηθήσουμε και άλλους, να προτείνουμε ακόμα και θέσεις ή στο να μανατζάρουμε, γενικά βοήθεια καλή ή θα μπορούμε να προσφέρουμε. Το δεύτερο είναι ότι τις πρώτες 4 μέρες που θα κάνουμε αυτές τις συμβουλές δεν θα μπορούμε ακόμα να αποφασίσουμε και να βρούμε μία λύση σε ένα πρόβλημα που βγαίνει στα επαγγελματικά. Αφού λοιπόν βλέπεις αυτό το reading, να το πω έτσι, τη Ταρό, να ξέρεις ότι αφού ξεκινήσεις και κάνεις τις 3 συμβουλές που σου είπε, περιμένεις 4 μέρες και μετά τις 4 μέρες μπορείς και βρίσκεις δίκες και σωστές και σοφές λύσεις σε προβλήματα που αφορούν οικονομικά και επαγγελματικά. Το δώρο λοιπόν στο τέλος που παίρνουμε είναι ότι επιτέλους μπορούμε να φτιάξουμε αυτό που ονειρευόμασταν από παιδιά. Δηλαδή ένα σπίτι, μία οικογένεια, οτιδήποτε. 3 συμβουλές έδωσε. Δεν πέφτει ποτέ έξω η Ταρό. Εάν τις κάνεις, κάνε αυτό το χρονοδιάγραμμα, αυτό που σου είπε, και θα δεις με ένα μαγικό τρόπο, αλλά δεν είναι μαγικός, εσύ ο ίδιος θα το κάνεις, θα αρχίζεις να προχωράς και να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Αυτό λοιπόν ήταν το δεύτερο ρίξιμο που αφορούσε τα επαγγελματικά. Και τώρα πάμε να δούμε την τρίτη συμβουλή της Ταρό, αγαπημένοι φίλες και φίλοι.
Φυσικά εγγραφείτε στο κανάλι για να βλέπετε γρήγορα τα βίντεο μου και βοηθάει πολύ στο να κάνετε ένα like και να γράψετε ένα σχόλιο. Εάν θέλετε να κλείσετε συνεδρία προσωπική μαζί μου, υπάρχουν η σελίδα μου imirion.online που είναι και στην αρχή του καναλιού μου και ή μπορείτε να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα στο email και να κλείσουμε ένα ραντεβού. Πάμε λοιπόν να δούμε την τρίτη, εδώ είναι, συμβουλή. Η τρίτη συμβουλή αφορά τα αισθηματικά και συγκεκριμένα ξεκινάει ειδικά για σένα που είσαι πληγωμένος ή πληγωμένη. 3 πράγματα θα σου πει πώς να το φτιάξεις αυτό. Το ένα είναι ότι σταμάτα να λες σε φίλες, σε φίλους, σε γνωστούς για τον άνθρωπο που σου αρέσει. Για τη σχέση σου, αν πηγαίνει καλά ή αν σου αρέσει κάποιος ή οτιδήποτε. Γιατί πολλοί κόσμος ζηλεύει και όταν ζηλεύει σου βομβαρδίζει χωρίς να το θέλει ή κάποιοι το κάνουν και έτσι, και να ξέρεις, στο θέατρο είναι πολύ καλός ο κόσμος. Σαν να λέμε σε γλωσσοτρώει, σε ματιάζει, να το πω έτσι, και μετά δεν σου βγαίνει αυτό που πραγματικά θέλεις για τη σχέση σου. Η δεύτερη συμβουλή είναι πολύ σημαντική. Είναι γυναίκα και σου λέει φέρε τα πάνω κάτω τώρα μέσα σου. Το φέρε τα πάνω κάτω τώρα μέσα σου σημαίνει ότι αφού είσαι στεναχωρημένος ή στεναχωρημένη ή απογοητευμένος, προσπαθείς με κάθε τρόπο αυτό να το αλλάξεις και να το κάνεις ευτυχισμένος. Θα μου πεις είναι πολύ δύσκολο. Βρες κάτι να σκεφτείς που σε κάνει ευτυχισμένο. Όσο αυτό δουλεύει θα σου βγει, δεν πέφτει ποτέ έξω η ταρό, και θα φέρεις αυτό που θέλεις αισθηματικά. Άκουσέ με. Και η τρίτη συμβουλή, η οποία θα πάρει και δεύτερο χαρτί, είναι για σένα που είχες διαλέξει δρόμο καταστροφής, δηλαδή να διαλυθεί η σχέση, να φύγει ή αν έχει κάνει. Πάμε να δούμε σένα, γιατί είναι πολύ σημαντικό και μετά θα ανοίξουμε για τα άλλα δύο. Για σένα λοιπόν εδώ θα δώσει μια συμβουλή που πήγαινε στην καταστροφή. Μάλιστα, εσύ λοιπόν που... Ωρε φίλε. Λοιπόν, εσύ φίλε μου, σε κάποιους, είμαι υποχρεωμένος να το πω, απαγορεύεται να μην το λέω, γιατί είναι νόμιτη σταρό. Κάποιοι λοιπόν βομβαρδιστήκατε ενεργειακά, πολύ ενεργειακά από κάποιους και έχουν κάνει τον άλλον ή την άλλη να μην σας βλέπει και να σας αγνοεί, κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν για εσάς που είστε σε αυτό το μονοπάτι υπάρχουν 2 λύσεις. Η μία λύση είναι να μπορέσετε μόνοι σας ενεργειακά να το φτιάξετε. Προστασία, καθαρισμό και επαναφορά. Γιατί έχετε το δικαίωμα όταν κάποιος, πώς να το πω, με απλά λόγια, έχει δεθεί και είναι αλλού, έχετε το δικαίωμα επαναφοράς. Αν όμως είναι με τη θέλησή του δεν έχετε. Εσείς που είστε σε αυτό έχετε το δικαίωμα. Να το πω έτσι απλά. Και η δεύτερη συμβουλή, σταματήστε να ασχολείστε με ενεργειακά, σταματήστε για τουλάχιστον 7 μέρες, μην πίνετε πράγματα που ναρκώνουν την ψυχή σας. Αυτό σημαίνει αλκοόλ, αυτό σημαίνει ναρκωτικά ή οτιδήποτε, γιατί εκεί μπορεί και περνάει αυτή η ενέργεια, η αρνητική ενέργεια. Εάν δεν έχετε μεγάλη γνώση από ενεργειακά, σταματήστε το χτες, τα κάνετε χειρότερα. Τα κάνετε χειρότερα και πώς να το πω, πληγώνεστε και εντωμεταξύ βλέπετε και από την άλλη μεριά, να σας πω άλλο ένα μυστικό, σκασίματα, εκρήξεις από την άλλη μεριά.
Οπότε σταματήστε το χτες. Πάμε λοιπόν να επιστρέψουμε λιγάκι για σας εδώ τους δύο που σας έχει δώσει δύο συμβουλές. Εάν κάνετε αυτές τις δύο συμβουλές, αυτό που θα κερδίσετε, ναι, είναι αποθήκευση της ερωτικής ενέργειας, να το πω έτσι, της αισθηματικής ενέργειας. Δηλαδή, εκεί που χάνατε, αδειάζατε επειδή αγαπούσατε, εδώ λοιπόν εάν κάνετε, πιστεύω να τα θυμάστε, γιατί αν δεν τα θυμάστε, σημαίνει ότι περάσαν υποσυνείδητα. Που είμαστε σε καλό δρόμο, θα αρχίσετε να αποθηκεύετε ενέργεια. Αισθηματική ενέργεια, ερωτική ενέργεια, γιατί αδειάζατε μέχρι τώρα. Και άλλο ένα δώρο επιπλέον από την Ταρό, δεν είναι από την Ταρό, είναι οι συμβουλές. Δεν είναι μαγικό, απλά αν τα κάνετε οι συμβουλές πέφτουν μέσα. Επιτέλους θα έρθει και κάτι ακόμα επιπλέον στη ζωή σας που θα σας φορτίζει. Μπορεί να είναι ένας φίλος, ο οποίος θα αρχίσει ξαφνικά να σας συμβουλεύει και να σας δίνει λύσεις για τα προβλήματα της σχέσης σας. Μπορεί, είναι πάρα πολλά στοιχεία που θα σας βοηθήσουν. Το καλό εδώ είναι ότι θα αρχίζετε να βλέπετε από την πρώτη μέρα διαφορά. Ενώ αν θυμάστε στα προηγούμενα ανοίγματα έδωσε κάποιες μέρες. Σε κάποιους είπε 7, σε κάποιους είπε 4. Εσείς εδώ φίλες και φίλοι ξεκινάτε και κερδίζετε και αποθηκεύετε αυτή την ενέργεια. Τι γίνεται? Όταν αποθηκεύσετε αυτή την ενέργεια, τότε γοητεύετε τον άλλον ή την άλλη. Αν είστε άδειοι, τότε όχι απλά δεν το γοητεύετε, δεν τη γοητεύετε, δεν του αρέσει, δεν σας βλέπει και φεύγει. Και εκεί στεναχωριέστε και νομίζετε ότι κάνει ghosting. Όχι, δεν κάνει ghosting, σημαίνει ότι η ενέργειά σας είναι πολύ κάτω και ο άλλος ή η άλλη απλά απομακρύνεται. Αυτά λοιπόν αγαπημένοι φίλες και φίλοι για σήμερα. Μπορείτε να κάνετε μία εγγραφή να ενημερώνεστε γρήγορα για τα βίντεο μου. Like και ένα σχόλιο βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης, οποιαδήποτε απορία επιπλέον ή έξτρα συνεδρία αν θέλεις για να δώσουμε στοχευμένα λύση στο πρόβλημά σου, μπορείς να κλείσεις ένα ραντεβού μαζί μου. Στην αρχική οθόνη του στο κανάλι μου υπάρχει και το email μου, υπάρχει και η επίσημη σελίδα μου, το mirion.online. Θα χαρώ πολύ να σας βοηθήσω και φυσικά θα τα πούμε αγαπημένοι φίλοι και φίλες πολύ σύντομα. Φιλιά πολλά. Καλή συνέχεια.